Καλησπέρα σε όλους. Βρισκόμαστε στο Άλσος Μετεώρων, στα Μετέωρα βεβαίως, ένα ωραίο πανέμορφο δάσος στα δυτικά της Θεσσαλονίκης, που το επισκεφτόμαστε πολύ συχνά όταν θέλουμε να έρθουμε γρήγορα σε επαφή με τη φύση. Κωνσταντίνα? Σωστά. Ελάτε να σας το δείξουμε. Φύγαμε. Πανέμορφα, όπως βλέπετε, έχει και τη βιβλιοθήκη του, όλα είναι καθαρά. Κάποιοι άνθρωποι έχουν προσέξει να καθαρίσουν το μέρος, να το κρατήσουν και να το συντηρήσουν καθαρό, και όλοι εμείς πρέπει να κάνουμε το ίδιο. Και αυτοί οι άνθρωποι είναι οι φίλοι του δάσους, έτσι ονομάζονται. Εμείς, Κωνσταντίνα, είμαστε φίλοι του δάσους. Γιατί έγραφε εδώ? Γράφει φίλοι του δάσους. Αυτοί είναι οι άνθρωποι που έρχονται εδώ και έχουν κάνει όλα αυτά τα ωραία. Είχαμε έρθει με τη μαμά μου και είχαμε φυτέψει ένα δεντράκι. Θέλετε να έρθετε να το δείξουμε? Κάποιο από αυτά εδώ είναι τα μικρά, αλλά δεν θυμάται και η Κωνσταντίνα. Ίσως είναι αυτό, ίσως είναι εκείνο. Έχει αρκετά χρόνια. Μπορεί να είναι και αυτά από εκεί. Είναι ωραίο να υπάρχει ένα δάσος μέσα στην πόλη. Έρχεσαι γρήγορα και κατευθείαν αναζωογονείσαι.
σας μετεώρ. Ελπίζουμε να τα επισκεφτείτε για εσείς και το κοινότερο να το αφήσετε καθαρό. Εντάξει? Εντάξει? Με κοιτάτε πως σας κοιτάω? Καθαρό. Σαν μέχρι και αυτή είναι την πέτρα να γυαλίσετε. Εντάξει? Γεια σας!